Δούχων όμως επανακτούν και πάλι την κατοχή της μπάλας. Και ο Μπαριέντος. Κοτσόπουλος ελευθερώνεται, δίνει στον ΕΠΑ. Ο ΕΠΑς αλλάζει παιχνίδι εκεί που είναι ο Ντουμάνης. Λιμπεράκης πήρε την κεφαλιά, Οικονόμου βρήκε τον Μούργο. Από τον Στίνα, παλιά στα τυφλά. Και τώρα ο Πέτας. Με τη μία ο ΕΠΑς βρήκε ωραία το Φροσίνι. Κόβει ωραία την μπάλα ο Μπαριέντος. Ο Μπαριέντος όμως συνέχεια πάει να κάνει τρίπλα. Θα χάσει την μπάλα. Και τώρα ο ΕΠΑς δίνει στον το κεφάλι. Ο Καράδαλης διώχνει. Και ο Πέτας στη συνέχεια βρήκε ωραία τον ΕΠΑ. Καράδαλη. ΕΠΑς. Ωραία ο ΕΠΑς πέφτει το Στίνα και βρήκε τον Ντουμάνη. Ντουμάνης παίζει κάθετα για τον Κοτσόπουλο στην περιοχή. Το Κοτσόπουλο και η μπάλα φεύγει έξω. Κυρία με τον Κοτσόπουλο. Που η μπάλα έφυγε out στο 8. Από τον ΕΠΑ στον Ντουμάνη. Και βρίσκει, μάλλον θέλει να βρει το Γαρίφαλο. Κόπηκε η μπάλα. ΕΠΑς μακρινό το σουτ του ΕΠΑ. Ευθύβολο, αλλά σε καλή θέση ο Γεωργίου, συγγνώμη. Άλλαξε μπάλα, αλλά κόπηκε. Καβανιακός θα κερδίσει το φάουλ. Είναι δουλειά από τον Ουρουγανό στη μεσαία γραμμή. Παπαγεωργίου θα πέσει κάτω χωρίς φάουλ, λέει ο διαιτητής. Σωστά ο ΕΠΑς. Θεωρεί ότι της έκοψε την μπάλα. ΕΠΑς τώρα για τον Σαρβανίδη. Τον πιέζει ο Μουτίνιο. Η ομάδα του Καμπανιακού με τον ΕΠΑ ελευθερώνει, πάει μπάλα δεξιά στον Ντουμάνη. Η παλιά που βγαίνει. ΕΠΑς, Παπαστεριανός. Ο ΕΠΑς κρατά μπάλα. Σε θέση άμυνας τώρα η ΑΕΛ. ΕΠΑς για το Φροσίνι. Η σέντρα του Φροσίνι στην περιοχή. Περνά από όλους. ΕΠΑς. Καθάριος. Θα διώξει ο Παπαγεωργίου. Η ομάδα μέτρηση τώρα υπάρχουν και σύννεφα και όπως είπα και αέρα σε το σουτ μακρινό. Η μπάλα φεύγει πάνω από τα δοκάρια. Καλό σουτ από τον ΕΠΑ. Βοήθειες ο Καράδαλης. Γαρίφαλος. Πιέζεται η κεφαλιά από τον Πασά. Στο 56. Μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΛ για το τρίτο γκολ. Από το λάθος που κάνει εκεί ο Μπαριέντος που πήρε την μπάλα από το Σουλούκο. Μπάλα φτάνει στον ΕΠΑ, ο οποίος σουτάρει και στέλνει την μπάλα στην δεξιά γωνία του Σουλούκου. Τελικά δεν ήταν ο ΕΠΑς, ο Κοτσόπουλος ήταν. Διορθώνω, ο Κοτσόπουλος είναι αυτός που σκόραρε το δεύτερο γκολ. Ο Κοτσόπουλος εδώ που πιάνει το σουτ, την μπάλα στα δίχτυα από ΕΠΑς. Παπαστεριανός. Ο ΕΠΑς θέλει να βρει τον Κοτσόπουλο και τα καταφέρνει με τον Μπακαλιάνη που σκόραρε. Υπάρχει και ένα αυτογκόλ που έχει πετύχει. ΕΠΑς. Ωραία εκεί ο ΕΠΑς. Μένει όρθιος από το μαρκάρισμα. Πάντα ΕΠΑς και θα παίξει δεξιά. Όλος ο οργανισμός, όλος ο πάγκος εκεί της ΑΕΛ είναι στη γραμμή